Μια νησιάτικη ημέρα μια οικογένεια ετοιμάστηκε να πάει στον δάσο για πικνίκ με τα ποδήλατά τους. Στη διαδρομή βλέπανε πουλιά να έρχονται από τροπικά μέρη. Κάποια στιγμή φτάσανε και στρώσανε να φάνε. Μόλις τελειώσαν το φαγητό τους, τα παιδιά πήγαν να εξερευνήσουν το δάσος. Στη μέση του δάσους υπήρχε ένας ποταμός που εκεί πέρα ζούσαν πολλοί κάσκες. Υπήρχε σε ένα σημείο του ποταμού μια ξύλινη γέφυρα που σε οδηγούσε στο απέναντι μέρος του δάσους, όπου ζούσαν πολλά και διάφορα ζώα, όπως πουλιά, σκύλοι και άλλα. Κάποια στιγμή έπρεπε να πάνε να βρουν τους γονείς τους γιατί είχαν αργήσει. Όμως είχαν χαστεί βαθιά μέσα στο δάσος. Όταν το κατάλαβαν, άρχισαν να τρέχουν και να φωνάζουν βοήθεια. Ένας δασοφύλακας που φιλούσε το δάσος τους άκουσε και πήγε να τους βοηθήσει. Όταν τότε τους βρήκε, τα παιδιά τους ζήτησαν να τα πάει στους γονείς τους, οι οποίοι έκαναν πικνίκ. Ο δασοφύλακας, επειδή ήξερε καλά το δάσος, έψαξε και βρήκε τους γονείς των παιδιών. Τα παιδιά, όταν είδαν τους γονείς τους, έτρεξαν στην αγκαλιά τους και ζήτηκε έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Αλέξανδρος. Δέσποινα. Βασιλική. Ορέστος. Μαρβίλη.